Συγγνώμη, είναι το πνεύμα στο τηλέφωνο. Έχει τηλεφωνήσει το πνεύμα. Πήρε το πνεύμα τηλέφωνο. Και τι λέει? Θα βγει στον αέρα σε λίγο, λέει να μιλήσει. Θα κάνουμε το μαγικό πρώτα. Για κάντε. Λοιπόν, έχουμε φέρει αυτή την ακουαρέλα που τη βρήκα μέσα στο σχεμένο σπίτι και έχει 30 διαφορετικές ζωγραφισμένες φατσούλες. Ναι. Μέσα εδώ έχω κάνει μια πρόβλεψη, μέσα από το σπίτι είναι αυτό, κράτησε την Ανίτα. Ναι. Και για να, επειδή έχω τώρα μία στις 30 ευκαιρίες να το βρω, έτσι δεν είναι, παιδιά, αποφάσισα να το κόψω αυτή την ακουαρέλα διαρτρία. Το θυμάσαι που υπήρχαν και κάτι σοκολάτες παρόμοιες? Έτσι λοιπόν, αυτή η φατσούλα μπορεί να διαλέξουμε να έχει άλλα Για μαλλιά. να καταλάβω, η ακουαρέλα είναι ένα μπλοκ τέλος πάντων για ζωγραφική, το οποίο είναι κομμένο στα 3 κομμάτια. Βεβαίως. Αυτό. Πρόσεξε, βλέπεις τα μαλάκια. Μπορεί να διαλέξουμε άλλα μαλλιά. Άλλα μαλλιά. Το κάνω λιανό. Καπελάκια. Μπορεί να διαλέξουμε από αυτά τα μάτια, να διαλέξουμε αυτά τα μάτια. Με κλειστά. Βλέπεις, Ανίτα, και φτιάχνουμε αυτά το που κάνει σήμερα το κομπιούτερ τα έκανε παλιά η ακουαρέλα, να πούμε. Ακριβώς. Μπορούμε να το διαλέξουμε με γυαλιά. Και επίσης μπορούμε να το διαλέξουμε με άλλο στόμα, με ανοιχτό το στόμα. Επίσης μπορεί να το δείχνει και η κάμερα, παίζει και αυτό, έτσι. Ναι. Ωραία. Με τη γλώσσα έξω και όλα αυτά. Λοιπόν, Ανίτα, θέλω από σένα. Τώρα έχουμε μία στις 27.000 ευκαιρίες. Ναι. Γιατί είναι 3 συν 30. Ναι. Λοιπόν, θέλω να κάνεις έτσι. Ναι. Και να το ανοίξει όπου θέλεις. Θες να μου φτιάξει άλλο ένα χέρι να... Έλα από εδώ, να δεις. Για και είσαι μάγος. Περίμενε να βάλω τα σέα μου εδώ. Ένα λεπτό. Λοιπόν, έχουμε την ακουαρέλα, η οποία ακουαρέλα είναι σε 3 ξεχωριστά κομμάτια. Όπου θέλεις, κάνεις μία έτσι και το ανοίγεις. Έχει μία φάτσα η οποία αλλάζει ανάλογα με το πού θα πέσεις. Μπορεί να αλλάξει, να κάνεις ό,τι θες. Εγώ τώρα έφτιαξα αυτή τη φάτσα. Και πάρε και από τη μέση. Και πάρω και από τη μέση, άρα έχω αυτή τη φάτσα. Φτιάξε αυτή τη φάτσα. Για να δούμε καλά τη φάτσα. 27.000 φατσούλες. Θέλω να ανοίξεις και το φάκελο. Ναι. Να δούμε αν πέσαμε μέσα. Άσε με, Γεωργάκη, έκανα εγώ τώρα για πλάκα έτσι και θα έχετε μέσα φάκελο στο ίδιο. Δεν παίζει αυτό που λες. Έλα, θα εκτεθείς πολύ. Πάμε να κάνουμε το. Εγώ λέω να το ανοίξεις. Γιατί δεν το άνοιξα καθόλου, δεν ξέρω τι έχει. Τυχαία δηλαδή, εγώ έκανα έτσι, έβγαλα αυτή τη φάτσα κατά λάθος. Και θα είναι εδώ μέσα αυτό. Ναι. Διάλεξε αυτό το ανθρωπάκι με την κόκκινη μητούλα. Μαλλιά, όχι μαλλιά, με καπέλο στυλ, πώς λέγεται, Ρομπέτο Δοθρό. Δηλαδή, συγγνώμη, αν το αλλάξω εγώ τώρα, μπορεί να αλλάξει και αυτό μέσα. Είναι μια φορά πρέπει να γίνει. Αυτό είναι. Για άνοιξε το όμως, μπορεί και δηλαδή μετά, άμα το ξανακάνω μια φορά, μπορεί να πάει. Ναι. Απλά να φέρουμε άλλη ζωγραφιά. Δεν γίνεται αυτά τα πράγματα, παιδιά. Για ξαναπήγαινε στη ζωγραφιά μου. Πρέπει, μισό λεπτάκι, το έχεις διαλέξει εδώ. Ναι. Κάπου εδώ έχεις πάει. Okay. Να φέρνει τη ζωγραφιά. Και είναι ακριβώς ίδια. Για να μην νομίζεις, ορίστε να δείξουμε ότι είναι και διαφορετικές οι φατσούλες. Περιμένετε λίγο. Λέτε να είναι μάγοι. Διαφορετικές οι φατσούλες. Βλέπεις, μπορείς να έχεις διαλέξει αυτά τα μαλλιά. Χιλιάδες φάτσες μπορεί. Και εγώ τώρα στοιχειάζω σε αυτό. Μπορεί να διαλέξει αυτά. Αυτό εδώ. Τη φάτσα αυτή. Αυτά τα μάτια. Κλειστά μάτια. Αυτό το πνεύμα το έχει κάνει αυτό. Ναι, αυτό μου το άφησε. Να δούμε ότι δεν έχει και τίποτα άλλο. Δεν έχει τίποτα άλλο μέσα. Το πνεύμα τώρα αυτό ήξερε. Ακριβώς. Το που θα πέσει εσύ. Με αυτό το πνεύμα, ρε Γιώργο, θέλω να το γνωρίσω όμως να πούμε και μου τη σπάσει. Δεν με έχει. Θα σας το γνωρίσουμε, το εγγυούμαστε και θα πάμε και με τις κάμερες μέσα. Στα πάντα. Δηλαδή, αν αυτό το πνεύμα το είχα γνωρίσει, να σου πω τόσο. Δηλαδή, έπεσε και σε καψούρα με το πνεύμα. Τόσο έξυπνο πνεύμα. Είναι μεγάλο σε ηλικία. Να σε ρωτήσω κάτι τώρα, πραγματικά. Είναι από τα μαγικά που μας έχεις κάνει εδώ, που είναι πραγματικά πολύ θεαματικό αυτό. Με άλλη φάτσα. Πολλά. Όλα τα μαγικά των παιδιών είναι πραγματικά ιδιαίτερα και θεαματικά. Πολλά από αυτά, δεν σας κρύβω τηλεθεατόπουλο, έχω πάρει γραμμή πώς γίνονται, λαμογίστηκα, έχω τσεκάρει. Αυτό όμως εδώ δεν παλεύεται που έχετε. Θα φέρουμε κι άλλα θα φέρουμε από το παιδικό σπίτι παιχνίδια του παιδιού. Τον κύβο του Ρούμπικ. Του παιδιού του μαγεμένου. Δεν το θέλω αυτό. Θα φέρουμε του ξαδερφού του τότε. Όχι, το παιδί το μαγεμένο δεν το θέλω, γιατί αυτά είναι τα μαγεμένα τα παιδάκια. Έχεις δει ταινιάκια, θρίλερ και τέτοια. Έχω δει η Κατάρα. Παπα, δεν τα θέλω αυτά. Την Καταρίτσα, την έχεις δει? Κατάρα και με τα μαλάκια. Ναι. Είναι η Καταρίτσα. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Συγχαρητήρια, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ανίτα. Θα φτιάξουμε κι άλλα μπανανάκια. Θέλεις να μαγέψεις λίγο τις βαλίτσες? Περίμενε. Μάγεψέ τες να πάρουν το χιλιάρικο αμέσως. Τελείωσε. Το μάγεψες? Το μάγεψα και κάπου εκεί μέσα πρέπει να είναι. Οκ. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ, Γεωργάκη. Θα το αφήσω να το πάρω. Όχι, εγώ να πάρω το καλύτερα. Γεια σας. Να σε καλά, Γιώργο μου. Πραγματικά θεαματικό ήταν των παιδιών το μαγικό, πάρα πολύ θεαματικό.